Καλησπέρα. Σήμερα θα παρουσιάσουμε ένα πολυεργαλείο της Palo Parkside, το οποίο το βρήκα στα Lidl. Είναι το πολυεργαλείο μαζί με το θικάκι. Κάπου στα 5 ευρώ, παιδιά, κάνει αυτό. Αρκετά καλή η τιμή του. Λοιπόν, για πάμε να το ανοίξουμε να το δούμε. Θικούλα, σκληρή, και έχει και το φιλικάκι για να μπορείς να το βάλεις στη ζώνη. Είναι πολυεργαλείο με πένσα μαζί, το οποίο κλείνει, μαζεύει και το βάζεις στη θικούλα του για να το μεταφέρεις. Εγώ το πήρα γιατί από το σάκο επιβίωσης που έχω μου λείπει ένα πολυεργαλείο. Βασικά είχα ένα, αλλά δεν είχε πένσα πάνω και το είδα αυτό και το γούσταρα πιο πολύ, το οποίο είναι πένσα. Το θέμα είναι να δούμε πως ανοίγουν. Μάλιστα. Αυτό εδώ είναι ασφάλεια. Ό,τι θες να βγάλεις, πατάς εκείνο και τραβάς. Μια λίμα. Κάτσε να τα βγάλουμε όλα μαζί να τα δούμε. Ένα-ένα. Λοιπόν, μαχαιράκι, το οποίο κόβει. Φαίνεται αρκετά καλό. Έχει επίσης ίσιο κατσαβίδι, στραβό κατσαβίδι και τη λίμα η μια μεριά. Πάμε να δούμε και η άλλη μεριά τι περιέχει. Το μόνο που είναι λίγο δύσκολα, παιδιά, στο βγάλεις. Κατά τα άλλα, σαν πολυεργαλείο φαίνεται ωραίο. Θα μου πεις, και άμα βγαίνει εύκολα, ποιος ο λόγος? Λοιπόν, πριονάκι, εντάξει, μην φανταστείτε κάτι τρελό. Ένα πριονάκι ίσα ίσα για να κόβεις μικρά κλαδάκια. Λοιπόν, εδώ πάλι έχει ένα. Αυτό μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν κατσαβίδι ίσιο και για να καθαρίσεις τα νύχια, το νύχι, και γενικά για οτιδήποτε, ξέρω. Έχει αυτό εδώ μαχαίρι, δεν το λες, ακριβώς τη χρήση του δεν ξέρω ποια είναι. Σαν σουβλί κάτι είναι. Έχει αυτό εδώ το οποίο πάλι μπροστά είναι λίγο κοφτερό και έχει και ανοιχτήρι για να ανοίγεις καπάκια και κονσέρβες, βασικά μπορείς να ανοίξεις με αυτό ανοιχτήρι. Έχει, άμα δείτε, γραμμούλες χάρακα έως το 9 και από εδώ μεριά έχει ίντζες, 1 ίντζα, 2 ίντζες, 3 ίντζες, μέχρι 4 ίντζες φτάνει, όχι 4, μέχρι 3,5, και έτσι είπαμε κλείνει. Το μαζεύεις, το βάζεις στη θικούλα του και το κρατάς αποθηκευμένο. Αυτά τα ολίγα. Χάρηκα που τα είπαμε για λίγο. Κάντε ένα like και μια εγγραφή στο κανάλι. Ευχαριστώ.